Κορίτσια, για σήμερα, ο συνεργάτης σας είναι ο καλονός Δημήτρης Αλεξάνδρου. Ευχαριστούμε πολύ που μας φέρατε ένα τέτοιο μοντέλο. Η πρώτη σκέψη ήταν ότι εγώ μεσόρουχα και έναν άντρα στο κρεβάτι. Μπα, δεν θα πάρω. Δεν θέλω σε καμία περίπτωση να συναχωρήσω τον άνθρωπο που με περιμένει έξω. Εγώ δεν του είχα βγάλει τα μάτια να γίνει κάτι τέτοιο. Όσο και αν τον εμπιστεύομαι. Κορίτσια, σήμερα, ο φωτογράφος σας είναι ο Πέτρος Δελατόλας. Καλημέρα, κορίτσια. Καλημέρα. Πώς είστε? Καλά. Λοιπόν, σήμερα θα έχουμε μια καμπάνια με εσώρουχα. Θα είναι πάνω σε αυτό το κρεβάτι. Θα πρέπει να είστε συγκεντρωμένες πάρα πολύ σε αυτό το οποίο κάνετε. Να βάλετε τον εαυτό σας σε ένα ρόλο όπως έχετε μερικές φορές με το αγόρι σας. Είστε έτοιμες? Ναι! Πολύ, πολύ έτοιμες! Άντε, μπράβο. Action, πάμε! Έτσι, απόλαυσέ το. Αγγίγματα. Όχι, μην κρύβετε ρούχα, μην κρύβετε ρούχα. Μέχρι εκεί. Έτσι, μπράβο. Πίσω, μπράβο, εκεί, αυτό. Κατέβασε το από τα πλάγια, κατέβασε το από τα πλάγια. Σήκωσε το χέρι με τα μαξιλάρι. Μπράβο, μείνε, τέλειο. Πάμε, Κι άλλο, ξανά κάτω το χέρι. Ελάτε λίγο. Προφίλ σώμα. Κεφάλι σε μένα. Ορίστε στο χέρι, μπράβο, με το άλλο χέρι πιέζεις. Τέλειο. Η αλήθεια είναι ότι ένιωσα ότι ξέφυγα λίγο από το επαγγελματικό κομμάτι. Αλλά εντάξει, το συγκράτησα όσο μπορούσα. Εμένα, μπράβο, μάτια εδώ. Πλησιάζεις, ναι. Πολύ καλό. Έτσι, ωραίο. Μπορείς να βάλεις τον αντίχειρα εκεί, όχι από μπροστά, από τα πλάγια. Από εδώ. Έτσι, μπράβο. Είναι η πρώτη μου αισθησιακή φωτογράφηση που έχω κάνει μέχρι στιγμής. Τόσο κοντά με έναν άντρα δεν έχω έρθει και πολύ συχνά. Ένιωθα άβολα. Προσπάθησα να αισθανθώ ότι είναι ο φίλος μου, ότι είναι το αγόρι μου. Ήταν λίγο προκλητική. Δεν έμεινε στη φωτογραφία, λίγο το παρατράβηξα, αλλά εντάξει, σε γενικά πλαίσια. Δεν ξέρω τι έκανα. Του βγήκε πιο πολύ γυναίκα παρά μοντέλο. Είναι μια άβολη στιγμή. Δεν θα το χειριστώ διπλωματικά όμως. Όπως συνηθίζω να κάνω. Εντάξει, δεν πειράζει. Τι να πω. Το μοντέλο είναι πολύ ωραίο παιδί, είναι γλυκούλης. Τέτοια άντρες μου αρέσουν. Αν έχει και πράσινα μάτια θα τον είχα ερωτευτεί. Δεν έχει όμως. Έτσι. Ναι, τώρα δεν βλέπουμε το σώρο, Θέλουμε να βλέπουμε μπροστά. Α, μπράβο, αυτό. Το χέρι στη μέση και δώσε του, μπράβο. Α, μπράβο, πολύ καλό. Εκεί, πάρα πολύ καλό. Και λίγο πιο όρθιο το κεφάλι πάλι. Ήταν καλό, μπράβο, τέλεια, έτσι. Αρχικά είχα πάρα πολύ άγχος για το όλο αυτό. Πώς θα είμαι με έναν άντρα και τέτοια, αλλά μόλις τον έβαλα στο κρεβάτι, λέω αυτό είναι, τελείωσε. Τώρα θα κάνω τα δικά μου. Έτσι. Βλέμμα, μπράβο. Α, μπράβο, αυτό. Ωραία. Μπράβο, αυτό θέλω, την ένταση. Έτσι, μπράβο, αυτό. Ξανά το έχει. Πολύ ωραίο αυτό. Μπράβο. Όσο μπορείς να ετοιμάζεις το κεφάλι σου. Εντάξει, καλός ήταν. Δηλαδή, μ' άρεσε να παίζω μαζί του. Πρέπει να το κατεβάσεις. Δώστε μου και τα αυτό το καρύδι σου έχει, θα μένει σε μένα. Και πρόσφυγε σε μένα. Αυτό. Και τώρα κάνε μάχη μαζί του, κανονικά. Αυτό που σκέφτηκα εγώ ήταν ότι θα είναι δεύτερο άτομο, θα είναι λίγο πιο δύσκολο σε αυτή τη φωτογράφηση, γιατί πρέπει να συνεργάζονται δύο άτομα. Οπότε είναι λίγο πιο δύσκολο να βγει μια καλή φωτογραφία. Θέλεις να συνεχίσεις? Λοιπόν, μπράβο, θέλω λίγο όμως να μου δείχνεις πιο πολύ το γούστο σου, γιατί τα εσώρουχα μας ενδιαφέρουν, έτσι. Sorry. Και να έχει λες Πρέπει να συγκεντρωθείς. πολύ άσχο. Μην αγχώνεσαι, δεν είναι. Συγκεντρώσου, ηρέμησε, η φωτογράφηση είναι. Το πρόσωπό σου πρόσεχε, τις εκφράσεις σου. Τώρα αυτό δεν είναι ζευγάρι, με συγχωρείς. Αυτό είναι το άγαλμα της ελευθερίας, αγκαλιά με το ηφαίστειο. Ξέρεις πολύ καλά τους λόγους, δεν είναι ότι έχω εγώ. Ποιο εννοεί, είσαι επαγγελματίας μοντέλο τώρα, δεν υπάρχει λόγο. Εδώ πέρα είναι δουλειά και απ' έξω από την πόρτα είναι η προσωπική ζωή. Και δεν έτρεψε έχει μια Και κοπέλα. εγώ έχω κοπέλα έξω από την πόρτα. Είμαι σίγουρη. Δεν είναι. Προσπάθησα να ξεμπλοκάρω, προσπάθησα να μην σκέφτομαι, σαν να μην υπήρχε κανένας δίπλα μου. Κανένας όμως και ήμουν μόνο εγώ και έπρεπε να ποζάρω. Πολύ ωραία. Μπράβο, εκεί. Έτσι, κυρία, έτσι, και με ένα χαμόγελο. Πάμε!
Παίξτε. Μπράβο. Πιστεύω ότι έχουμε έστω μια λήψη καλή, αλλά όχι και καλύτερη από τις άλλες κοπέλες. Πιάστε λίγο το χέρι, νιώστε λίγο ένα connection. Εκεί. Έτσι, μπράβο, τέλεια. Μπράβο. Πολύ ωραίο βλέμμα. Και σε μένα. Πάσε λίγο τη μέση και πέσε προς τα Και σε πίσω. μένα. Πώς έκανες πριν. Πολύ αισθησιακό, παιδιά, μπράβο σας. Κάτι το σύντης, ναι, με το άλλο το χέρι αυτό. Μπράβο, πολύ καλό. Προσπαθώ να το χτυπήσω, αλλά δεν γίνεται. Τι πλάσμα αυτό. Αυτό δεν είναι για ξύλο. Δεν είναι για αγαπούλες, για άλλα πράγματα. Έτσι, μπράβο. Σπρώξτε τον λίγο στο πρόσωπο. Πολύ όμορφο. Ωραίες σιλουέτες με τα σώματά σας. Μπράβο, δώσε ωραίες μουρές. Μπράβο. Τα μαλλιά έτσι, τίναγμα. Κάνε μερικά τίναγματα. Να ανέβει πάνω του, να ανέβει έτσι. Άντε, μπράβο, για βγάλε το λιγάκι αυτό, σε παρακαλώ. Έτσι, μπράβο. Άντε, και εδώ. Πιο πολύ το κορμί σε μένα. Μπράβο, σήκωσέ την επάνω. Σήκωσέ την από τη μέση, άρπαξε την. Ο φίλος μου δεν πιστεύω να παρεξηγηθεί ή να έχει κάποιο πρόβλημα, γιατί ξέρω ότι είναι η δουλειά μου και πρέπει να το κάνω. Οπότε δεν έχω κάτι άλλο, δεν με προβληματίζει κάτι άλλο. Έτσι, αυτό τα Ρίξτε λίγο το πόδι κάτω, όχι έτσι. Πιάσαμε το σβέρκο. Πιάσαμε το σβέρκο. με το άλλο το χέρι. Μπράβο. Και φτάσαμε έτσι πίσω. Τέλος. Ευχαριστούμε. Κάτσε εδώ μαζί μας. Δίπλα στο κρεβάτι. Αχ, κύριε Κρεβάτη. Γεια σας, ονόματα. Γεια σου, Δημήτρη. Γεια σου, Δημήτρη. Τόσο ψυχρά. Γεια σου, Δημήτρη. Τι να σου πω. Να καταφέρεις. Θα προσπαθήσω να βγάλω το καλύτερο αποτέλεσμα. Οτιδήποτε και να κάνεις, επειδή σου έχουμε βάλει χέρι πολλές φορές για το ότι είσαι πολύ σεξι, μπορεί αυτή τη φορά να υπάρχει λόγος να είσαι σεξι. Είναι στο χέρι σου, εσύ να κρίνεις πόσο πολύ μπορείς να το πας πάνω. Action, κανονικά. Πάμε. Για πάμε. Για τραβάω το κεφάλι τώρα. Τι λέει εκεί πέρα, τι το μαλλί. Και το Δημήτρη τα Εκεί, με ανοιχτά μάτια. Πιο ανοιχτά τα μάτια σου. Πολύ καλό. Πρόσεχε το χέρι σου. Το δεξί πρόσεχε, το είναι κουλό. Η Δήμητρα και ο Δημήτρης είναι το ζευγάρι της χρονιάς. Μαξιλαροπόλεμο, ναι. Πάμε. Μπράβο. Κανονικά. Κοίτα από πίσω, δεν το περίμενε. Για κάτσε λιγάκι. Κάτω Δήμητρα, πρέπει να νικήσεις εσύ το καυγά. Πάμε. Συνεργάστηκα πολύ καλά με τον Δημήτρη. Κάναμε το άγριο. Εγώ έκανα όπως το έκανα το κόνσεπτ που κατάλαβα. Πώς το έκανες με το φίλο σου στο κρεβάτι. Θεώρησα ότι αυτό είναι. Ή τσακώνεσαι ή παίζεις. Είμαι λίγο άγρια. Εγώ τι να πω. Θα το χαιρόμουν να δεν ήταν φωτογράφηση. Σίγουρα.